Γεια σας! Καλώς ήρθατε και σε αυτό το βίντεο μάθημα. Welcome to another Greek video lesson. Πριν αρχίσουμε, θα ήθελα να σας ζητήσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι έτσι ώστε κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα βίντεο μάθημα να παίρνετε ειδοποίηση. Πάμε τώρα στο μάθημά μας. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Γιώργο. Ο Γιώργος μας ρώτησε τι σημαίνει η λέξη γκόμενος, γκόμενα. Είναι αλήθεια ότι αυτή η λέξη χρησιμοποιείται πολύ στην Ελλάδα. Πάμε να την εξηγήσουμε. Η λέξη αυτή έχει διπλή σημασία. Καταρχάς, όταν κάποιος πει αυτή είναι η γκόμενά του, σημαίνει ότι είναι η γυναίκα με την οποία έχει ερωτικές σχέσεις. Αντίθετα, αν κάποιος πει ότι αυτός είναι ο γκόμενός της, σημαίνει ότι αυτός είναι ο άνδρας με τον οποίο αυτή έχει ερωτικές σχέσεις. Η ίδια λέξη, γκόμενος ή γκόμενα, χρησιμοποιείται επίσης για να αναφερθούμε και σε κάποιον που είναι ωραίος άνδρας ή ωραία γυναίκα. Θα ακούσετε στην Ελλάδα τι γκόμενα είναι αυτή ή τι γκόμενος είναι αυτός. Δηλαδή, τι ωραίος άνδρας είναι αυτός ή τι ωραία γυναίκα είναι αυτή. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε όμως ότι η λέξη αυτή είναι αρκετά λαϊκή λέξη και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στη χρήση της. Κάποιες φορές μπορεί να δημιουργηθούν παρεξηγήσεις. Αυτά είχαμε για σήμερα. Όπως σας είπα και στην αρχή, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποίηση για κάθε μάθημα. Ελπίζω να μάθατε ακόμη κάτι σε αυτό το μάθημα. Γράψτε μας στα σχόλια πιο κάτω τις δικές σας προτάσεις με τη λέξη αυτή. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!